Τα τρέχαμε, αλλά το προλαβαίνουμε. Τι ώρα είναι? 11:04. Σε 5 λεπτά παίζεται το μεταξύ. Μαλάκα, πονάει το πόδι μου, το λέω. Κάτσε! Ενώ με την κόφερα στο χέρι. Μαλάκα, ψοφίμια, δεν μπορώ. Πονάω από χθες. Ναι, πονάει ο αστράγαλος και τα γόνατα, μαλάκα. Σταμάτα, μαλάκα. Σας το ρίξω και στο έτσι. Αν δεν είναι, θα ανέβουμε πάνω στο έτσι. Ναι, και θα τρέχουμε προς τα πίσω. Σωστά. Άντε γαμίσου. Έλα. Τρέχουμε, λέει, να βρούμε το κολέγιο. Τι θες? Δεν σπίτι, λέει. Πες το, δεν ακούω. Δεν είναι εδώ, Αυτό δεν παίζει να είναι το κολέγιο, Με κάνε, πες το παιδόφιλο. Αλλά δεν είναι το σωστό στενό αυτό. Αμάτα να βγάλει την βίντεο.